ακόμη podcast στο Youth Talks. Σημερινός μας καλεσμένος θα είναι ο κύριος Τεύκρος Μιχαηλίδης, μαθηματικός και συγγραφέας, και μαζί μου θα είναι podcaster η Μελίνα Αλτουέιλη. Κύριε Τεύκρο Μιχαηλίδη, καταρχάς να σας ευχαριστήσουμε και για τη χθεσινή σας διάλεξη στο Λύκειο Μπαλουριώτη σας, αλλά και που αποδεχτήκατε την πρόσκληση μας να έρθετε στο podcast μας σήμερα. Πολύ μεγάλη χαρά η δική μου και μεγάλη τιμή να προσκαλούμε σε ένα podcast ανθρώπων που κοιτάνε το μέλλον. Θα θέλαμε να μιλήσετε για το θέμα που ήταν της διάλεξης σας, για την εξελικτική πορεία του ανθρώπου που φαίνεται ότι κλείνει προς την τεχνητή νοημοσύνη. Εσείς βλέπετε με αισιοδοξία αυτήν την εξέλιξη? Συγγνώμη που θα χρησιμοποιήσω έναν όρο πολιτικού που δεν σημαίνει τίποτα. Τη βλέπω με συγκρατημένη αισιοδοξία. Θέλω να πω ότι είναι σίγουρο ότι η τεχνολογική εξέλιξη θα κάνει πάρα πολλά καλά στη ζωή μας. Θα διευκολύνει την συναλλαγή μας με το δημόσιο, θα διευκολύνει τις επικοινωνίες μεταξύ μας, τη χρήση των μηχανημάτων. Όλα αυτά τα πράγματα είναι καλά. Από την άλλη μεριά πάντα υπάρχει ένα τίμημα. Και το τίμημα στην προκειμένη περίπτωση κινδυνεύει να είναι πολύ σοβαρό, μια και μπορεί να είναι η ατομική ελευθερία. Για να μπορείς να συναλλάσσεσαι γρήγορα με κάποιον, είτε είναι έμπορος, είτε είναι δημόσιο, είτε είναι ιδιωτικός υπάλληλος, θα πρέπει να του χορηγήσεις ένα μέρος των προσωπικών σου δεδομένων. Και αυτά τα προσωπικά σου δεδομένα, παρά την νομοθεσία που τείνει σε αρκετές χώρες, μεταξύ αυτών και στην Κύπρο να είναι αυστηρή, είναι ελεύθερα. Μπορεί οποιοδήποτε να έχει πρόσβαση σε αυτά. Απόδειξη, αν θέλετε, δοκιμάστε το κι εσείς σε ένα μέσο κοινωνικής δικτύωσης. Αν ζητήσετε πληροφορίες για ένα συγκεκριμένο θέμα, τις επόμενες μέρες οι λογαριασμοί σας θα κατακλειστούν από διαφημίσεις γύρω από αυτό το θέμα. Αυτό είναι αθώο, αλλά μας αποδεικνύει ότι όταν επικοινωνούμε μέσα από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, όταν επικοινωνούμε μέσα από το διαδίκτυο, εκτός από τους πραγματικούς μας αντεπιστέλλοντες, δηλαδή τους ανθρώπους με τους οποίους θέλουμε να επικοινωνήσουμε, μας ακούνε και μας παρακολουθούν και πολλοί άλλοι. Ο μεγάλος αδελφός δεν είναι μακριά. Αφού μιλήσατε για στέρηση ελευθεριών και επειδή η τεχνητή νοημοσύνη είναι στα πρώτα βήματά της, και αφού έχουμε δει παραδείγματα στέρησης ελευθερίας στον COVID, στην καραντίνα, και έχουμε δει ότι οι άνθρωποι δεν αντιδρούν καλά στο να στερούν την ελευθερία τους, μπορούμε να δούμε τα επόμενα χρόνια που θα συνεχίσει να εξελίσσεται η τεχνητή νοημοσύνη να στρέφεται εναντίον της ο κόσμος? Δεν θα το δούμε, γιατί οι πρώτου επίπεδου ευκολίες και παροχές που έχει εύκολα κρύβουν το βαθύτερο. Με τη λογική που και εγώ σκέφτομαι τώρα, τι με νοιάζει εμένα αν μάθει κάποιος άγνωστος ότι πήγα στο τάδε εστιατόριο και έφαγα το τάδε φαγητό? Γίνεται εμένα καλύτερα η δουλειά μου? Επομένως, οι παραχωρήσεις που κάνουμε της ατομικής μας ελευθερίας είναι παραχωρήσεις που γίνονται σταδιακά, σε μεγάλο βαθμό ανώδυνα, και κυρίως αυτό που στο τέλος στρέφεται εναντίον μας δεν είναι η δεδομένη, η συγκεκριμένη, η μεμονωμένη πληροφορία. Είναι το σύνολο των πληροφοριών που μια καλά οργανωμένη, καλά προγραμματισμένη τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να τη συνδυάσει για να βγάλει ένα γενικότερο συμπέρασμα για μας, συμπέρασμα το οποίο δεν θα θέλαμε να είναι γνωστό. Υπάρχει, για παράδειγμα, και αυτό είναι υπαρκτό παράδειγμα και σε εποχή που η τεχνητή νοημοσύνη δεν ήταν και τόσο σοβαρή, μια κοπέλα που με βάση τις παραγγελίες που έκανε σε e-shops, πολύ νεαρής κοπέλας, μαθήτριας, με βάση τις παραγγελίες που έκανε σε e-shop διαφόρων προϊόντων, από ένα σημείο και πέρα η τεχνητή νοημοσύνη διαπίστωσε ότι είναι έγκυος και το κοινοποίησε σε δύσκολη περίοδο στους γονείς της. Αυτό είναι, και την πληροφορία αυτή από τι την πήρε η τεχνητή νοημοσύνη? Από την αλλαγή στα χαρτομάντιλα που παράγγελε,
από την ανταλλαγή στα υγρά μαντιλάκια που παράγγελε, από κάποια φάρμακα που έπαιρνε. Όλα αυτά, το καθένα από αυτά μόνο του δεν σημαίνει τίποτα. Αλλά αυτός είναι ο μεγάλος κίνδυνος όταν έχεις ένα λογισμικό το οποίο έχει τη δυνατότητα να συνδυάσει ένα μεγάλο όγκο πληροφοριών, να τον αντιπαραβάλει με ένα ακόμα μεγαλύτερο όγκο πληροφοριών για άλλα άτομα και να βγάλει ένα pattern, έναν ηρμό με βάση τον οποίο να αποκαλύψει, να ανακαλύψει και στη συνέχεια να αποκαλύψει πράγματα για την προσωπική σου ζωή. Πιστεύετε ότι η τεχνητή νοημοσύνη, ένας από τους κινδύνους της δηλαδή, θα είναι ότι σε κάποια χρόνια θα μπορεί να αντικαταστήσει τον άνθρωπο σε όλες τις δουλειές, για παράδειγμα? Επειδή ήδη έχει αρχίσει με μηχανήματα της ή με, για παράδειγμα, εφαρμογές όπως η Siri, η Alexa, να αντικαθιστούν κάποιες εργασίες που χρειάζεται πριν να κάνει ο άνθρωπος. Η τεχνολογική εξέλιξη από την βαθιά αρχαιότητα μέχρι σήμερα μονίμως αντικαθιστά κάποια επαγγέλματα. Δεν είναι αυτό το πρόβλημα. Είναι σαφές ότι η αντικατάσταση, ας πούμε, του επαγγέλματος του λαντζέρι, αυτού που πλένει τα πιάτα, από μια μηχανή, ως ένα σημείο είναι και αναβάθμιση της ποιότητας ζωής του λαντζέρι, ο οποίος καλείται να κάνει πιο ελαφρά πράγματα. Το πρόβλημα ποιο είναι? Το πρόβλημα είναι ότι πίσω από όλες αυτές τις αντικαταστάσεις υπάρχει το κέρδος. Και το κέρδος, οι μεγάλες εταιρείες που χρησιμοποιούν την τεχνητή νοημοσύνη το θέλουν όλο για τον εαυτό τους. Ενώ θα μπορούσε, για παράδειγμα λέω, αφού πια στέκομαι στο πλύσιμο των πιάτων, αλλά είναι απλώς ένα τυχαίο παράδειγμα. Αφού πια το πλύσιμο των πιάτων γίνεται πολύ πιο γρήγορα και απαιτεί λιγότερες ώρες εργασίας, γιατί αυτό το όφελος να το έχει όλο η επιχείρηση? Γιατί να μην μειωθεί και ο χρόνος εργασίας των εργαζομένων στο πλύσιμο των πιάτων? Και ξαναλέω, μιλάω για ένα παράδειγμα. Επομένως, ο εχθρός δεν είναι η τεχνητή νοημοσύνη. Ο αντίπαλος είναι αυτός που χρησιμοποιεί την τεχνητή νοημοσύνη. Το χαρακτηριστικό παράδειγμα που το λέω πάρα πολύ συχνά, ο κακός δεν είναι το μαχαίρι. Ο κακός είναι αυτός που χρησιμοποιεί το μαχαίρι για να σε σκοτώσει. Πιστεύετε πώς μπορεί να αναχαιτιστεί η εκμετάλλευση της τεχνητής νοημοσύνης από εταιρείες ή από άτομα για να εκμεταλλευτούν τους ανθρώπους? Μπορεί να ρυθμιστεί από το κράτος? Μπορεί να ρυθμιστεί από το κράτος υπό την προϋπόθεση ότι το κράτος δεν είναι στην υπηρεσία των εταιριών, όπως είναι στη συντριπτική πλειοψηφία των κρατών σήμερα. Αυτό δεν θα το κάνει ποτέ το κράτος από καλοσύνη ή από αγάπη. Θα το κάνει διότι το κράτος έχει και αυτό ένα κανόνα λειτουργίας που είναι η συνένεση εκόντων ή ακόντων των πολιτών. Επομένως είναι υπόθεση των ίδιων των πολιτών να πάρουν το ζήτημα στα χέρια τους, να δώσουν αυτή τη μάχη, να προκρίνουν πολιτικά μορφώματα τα οποία θα δεσμευτούν να βάλουν ένα μέτρο στην ασυδοσία, είτε αυτή προέρχεται από την τεχνητή νοημοσύνη είτε προέρχεται από κάποια άλλη τεχνολογική εξέλιξη. Επομένως είναι καθαρά θέμα συνειδητού πολίτη. Και εκεί τώρα πρέπει να ομολογήσουμε ότι όσο περνάνε τα χρόνια οι πολίτες γίνονται όλο και λιγότερο συνειδητοί. Γιατί είναι το σύνδρομο της σύβαρης, όπως το έλεγαν οι Πυθαγόροι. Είναι η τεχνητή επίπλαστη ευδαιμονία, μας κάνει, λέμε, τώρα τι σημασία έχει να, αυτό το τώρα τι σημασία έχει να, εάν ιδίως η νέα γενιά, εμείς είμαστε εξοφλημένοι, ιδίως η νέα γενιά αρχίζει να γίνεται συνειδητός πολίτης, να σκέφτεται τι επίπτωση θα έχει αυτό στη ζωή μου, να διαλέξω, να συνεταιριστώ με ανθρώπους που να έχουν την ίδια άποψη και την ίδια αγωνία με μένα και να φτιάξουμε πολιτικά μορφώματα που να έχουν αυτό ως προτεραιότητα. Μόνο έτσι. Αλλιώς, κακά είναι τα ψέματα, ούτε τα κράτη, ούτε οι κυβερνήσεις, ούτε οι επιχειρήσεις είναι φτιαγμένα από αγγέλους. Μιλήσατε για πολιτικά μορφώματα.
έχετε διαπιστώσει ότι η τεχνητή νοημοσύνη έχει εμπλαγεί στην πολιτική ή ακόμη δεν έχουμε δει δείγματα αυτής της πρακτικής? Εκεί πέρα προς το παρόν μόνο εικασίες μπορούμε να κάνουμε. Σε ορισμένα πράγματα και στα πιο οδυνηρά είναι σαφές ότι έχει εμπλακεί. Για παράδειγμα στις πολεμικές επιχειρήσεις. Όλα αυτά τα μη εξοπλισμένα μηχανήματα βομβαρδισμού, τα drones, όλοι αυτοί οι αντιπυραυλικές συστοιχίες που ανιχνεύουν μόνες τους, όλα αυτά σαφώς χρησιμοποιούν τεχνητή νοημοσύνη. Τώρα, το αν η τεχνητή νοημοσύνη καθορίζει και την λειτουργία των κομμάτων, ιδίως των εχόντων την εξουσία, αυτό μόνο σε επίπεδο φαντασίας ακόμα μπορούμε να το σκεφτόμαστε. Αλλά καλό είναι να το σκεφτόμαστε. Τώρα, ότι ο κάθε πολιτικάντης χρησιμοποιεί αυτά τα φτηνιάρικα εργαλεία τεχνικής νοημοσύνης, ChatGPT και τέτοια, για να φτιάξει τα λογίδριά του, ναι, αυτό σίγουρα γίνεται, αλλά λέω και εγώ συχνά, δεν είναι πιο γελίος ο λόγος των πολιτικών όταν έχει φτιαχτεί με τεχνητή νοημοσύνη ή με κάποιον λογογράφο. Είναι ο ίδιος ξύλινος λόγος. Ακριβώς. Κύριε Μιχαηλίδη, μέχρι τα 50 σας, από ό,τι ξέρουμε, ήσασταν μόνο μαθηματικός και διδάσκατε σε σχολεία. Ναι. Από όσα μας είπατε κι εσείς και χθες και πριν, από τα 50 σας και μετά, ακολουθήσατε και τη συγγραφή. Αρχίσατε να γράψατε μάλλον το πρώτο σας βιβλίο. Θέλετε να μας πείτε κάτι γι' αυτό, πώς το αποφασίσατε? Ναι. Τίποτα δεν γίνεται με αυτόματη δημιουργία. Θέλω να πω ότι ήδη από τα χρόνια που ήμουν μαθητής και φοιτητής, ήμουν παραμυθάς. Δηλαδή συχνά διασκέδαζα τις παρέες μου στις ταβέρνες, στις οικογενειακές ή σπιτικές συγκεντρώσεις με ιστορίες. Είτε πραγματικές, είτε φανταστικές, είτε μισό-μισό. Τις έφτιαχνα εκείνη τη στιγμή. Και λέω, το γεγονός ότι με ξανακαλούσαν και το επόμενο Σαββατοκύριακο σημαίνει ότι δεν ήταν και τόσο δυσάρεστο αυτό που έκανα. Όταν σε ηλικία 27 ετών τέλειωσα με όλα μου τα διπλώματα, διδακτορικά και τέτοια, και άρχισα να ασχολούμαι επαγγελματικά με την εκπαίδευση, πάντα επέλεγα, παρόλο που μαθηματικά δίδασκα, να ποικίλω ή αν θέλετε να εμπλουτίζω το μάθημά μου και με μια αφήγηση. Να σας φέρω ένα πολύ απλό παράδειγμα, το χρησιμοποιούσα πάντα πάρα πολύ συχνά. Ήθελα να εισάγω στους μαθητές μιας πρώτης, μιας δευτέρας γυμνασίου την έννοια της εξίσωσης. Γιατί δηλαδή το άγνωστο ποσό το ονομάζουμε χ και μετά με πληροφορίες που έχουμε γι' αυτό το χ, ας πούμε ότι το 3χ συν 5 είναι όσο και το 2χ συν 12, διότι κάποιες πραγματολογικές πληροφορίες μας δίνουν αυτή την ισότητα, και μετά προχωράμε και το λύνουμε. Το παράδειγμα μου ήταν ο κεραυνός. Ο άνθρωπος φοβόταν πάρα πολύ τον κεραυνό στα πρώτα χρόνια. Και σήμερα, αλλά τέλος πάντων στα πρώτα χρόνια. Τι έκανε λοιπόν για να ξεφοβηθεί ως ένα σημείο τον κεραυνό? Του έδωσε ένα όνομα. Είπε όχι ο ουρανός ρίχνει φωτιά, αλλά ο Δίας νευρίασε και από τα νεύρα του ρίχνει φωτιές από τα χέρια του. Δεν έλυσε κανένα πρόβλημα, αλλά κατά κάποιο τρόπο εξανθρώπισε το πρόβλημα. Ονόμασε τον αντίπαλό του και ονομάζοντάς τον αποκτάς ένα μεγάλο πλεονέκτημα απέναντί του. Το ίδιο ακριβώς κάνουμε και εμείς όταν έχουμε να λύσουμε ένα πρόβλημα και λέμε έστω χ ο αριθμός των αυγών που παράγει το αγρόκτημα του κυρίου Γιάννη. Ξέρουμε ότι και ούτω καθεξής. Το χ είναι ο Δίας. Είναι το όνομα που δίνουμε στον αντίπαλο για να τον φοβόμαστε λιγότερο. Τέτοιου είδους παραμύθια έβαζα πάντα στα μαθήματά μου και όταν άρχισα τα μαθήματά μου να τα γράφω, διότι πολύ σωστά είπες ότι το πρώτο μου μυθιστόρημα το έγραψα σε ηλικία 50 ετών, αλλά προηγουμένως είχα γράψει σχολικές σημειώσεις και σχολικά βιβλία για όλες τις τάξεις του γυμνασίου. Σε όλα αυτά έβαζα πάντα και μια ιστορία. Είτε πραγματική, αν είχα μια πραγματική ιστορία, ήταν πάρα πολύ
βολικό. Υπάρχει, ας πούμε, μια βαβυλωνιακή πινακίδα του 2000 π.Χ. στην οποία λύνεται ένα πρόβλημα και η περιγραφή της λύσης του προβλήματος, αν πάρεις ένα-ένα τα βήματα που κάνει αυτός που περιγράφει τη λύση, δεν λέει έτσι λύνονται, λύνει ένα πρόβλημα, θα δεις ότι χρησιμοποιεί ακριβώς τα βήματα που χρησιμοποιούμε κι εμείς για να λύσουμε τη δευτεροβάθμια εξίσωση με τη διακρίνουσα. Όταν είχα ένα τέτοιο πρόβλημα στη διάθεσή μου, βεβαίως δεν χρειαζόταν να φτιάξω κάποιο δικό μου. Από την άλλη μεριά, διαβάζοντας την ιστορία των μαθηματικών, από την αρχαία ιστορία μέχρι και τον Μεσαίωνα, την Αναγέννηση, την Επιστημονική Επανάσταση, βρήκα ένα σωρό ωραίες ιστορίες. Έτσι λοιπόν, όταν εκεί γύρω στα 48 μου δόθηκε να μεταφράσω ένα πολύ σπουδαίο βιβλίο. Είναι το θεώρημα του Παπαγάλου του Ντενί Γκέτζ. Αυτό το βιβλίο δεν μου δόθηκε τελείως τυχαία να το μεταφράσω. Ο εκδότης είχε αγοράσει τα ελληνικά δικαιώματα του βιβλίου επειδή ήξερε ότι στη Γαλλία είχε πολύ μεγάλη επιτυχία. Όταν όμως προσπάθησε να βρει μεταφραστή να το μεταφράσει, δεν έβρισκε, γιατί οι εκλεκτοί μεταφραστές που είχε στο επιτελείο του δεν ανελάμβαναν τα μαθηματικά. Και τότε θυμήθηκε ότι στα φοιτητικά του χρόνια είχε γνωρίσει κάποιο τεύκρο. Παρεμπιπτόντως, αν με λέγανε Γιάννη, ίσως δεν θα ήμουν εδώ σήμερα. Λοιπόν, είχε γνωρίσει κάποιον τεύκρο που όταν είχαμε πάει στο δωμάτιό του στην Πανεπιστημιούπολη, είδα στη βιβλιοθήκη του, εκτός από βιβλία μαθηματικών και βιβλία λογοτεχνίας. Λες να του το αναθέσω? Το τεύκρος το θυμότανε, βγήκε στην παρέα των παλιών φοιτητών στο Παρίσι και είπε: ρε παιδιά, ο τεύκρος που είναι, του είπαν είναι στο τάδε σχολείο, με πήρε τηλέφωνο, μου το έδωσε. Όταν λοιπόν μετέφρασα αυτό το εκλεκτό βιβλίο και είχα την ευκαιρία να γνωριστώ και με τον Ντενί Γκέτζ, έναν εξαιρετικό άνθρωπο και γνήσιο και αγνό φίλο της Ελλάδας και του ελληνικού πολιτισμού, είπα μήπως ήρθε η ώρα μου να γράψω κι εγώ ένα βιβλίο. Και έτσι έγραψα τα Πυθαγόρια εγκλήματα. Τα έγραψα, ομολογώ, πιο πολύ για πλάκα. Με την έννοια, ας γράψω κι εγώ ένα βιβλίο, θα βγουν 2.000 αντίτυπα, 1.000 θα πουλήσει ο εκδότης και ελπίζω να μην χρεοκοπήσει επειδή θα πουλήσει μόνο 1.000, άλλα 1.000 θα χαρίσω εγώ στους φίλους μου εδώ και εκεί και από εδώ πάνε οι άλλοι. Και αυτό το πρώτο βιβλίο, το οποίο δεν ήταν το πρώτο βιβλίο μαθηματικής μυθοπλασίας, τα βιβλία του Γκέτζ είχαν ανοίξει το δρόμο, αλλά συνδύαζε μαθηματικά και μυθοπλασία. Ήταν μια αστυνομική ιστορία με έγκλημα και εξιχνίαση, η οποία όμως είχε πίσω της κάποια μαθηματικά, κάποια σημαντικά για μένα μαθηματικά. Όταν αυτό το βιβλίο είχε μια τεράστια επιτυχία, μεταφράστηκε σε 6 γλώσσες, μεταξύ των οποίων και στα κινέζικα και στα κορεάτικα. Μάλιστα υπάρχει και μια υποψία ότι η διαμάχη Βόρειας και Νότιας Κορέας οφείλεται στο δεν ξέρουν ποιοι θα πάρουν τα πιο πολλά αντίτυπα του βιβλίου. Ελπίζω να καταλάβουν οι ακροατές ότι το λέω αστεία. Λοιπόν, άνθρωπος είσαι και γλυκαίνεσαι. Όταν βλέπεις λοιπόν να έχεις μια τεράστια επιτυχία, λες ήρθε ο καιρός ίσως να γράψω κι άλλο. Και όταν μάλιστα έχεις φτάσει στα 50 σου, δηλαδή έχεις περάσει από όλες τις τάξεις του σχολείου, από πρώτη γυμνασίου μέχρι τρίτη λυκείου, έχεις τα σχέδια μαθήματος σου έτοιμα, σου είναι πολύ πιο εύκολο πια να τα αναπροσαρμόζεις. Κάθε φορά ξαναπροετοιμάζεις το μάθημά σου, αλλά είναι πολύ πιο απλό να προετοιμάζεις ένα μάθημα που το έχεις κάνει ήδη με 10 διαφορετικούς τρόπους, παρά να το κάνεις για πρώτη φορά. Άρα είχα με κάποια έννοια έναν ελεύθερο χρόνο για να γράφω μυθιστορήματα. Και έτσι έφτασα να γράφω ένα μυθιστόρημα κάθε 1,5 χρόνο περίπου, για να φτάσουμε μέχρι τα 13 βιβλία που έχουμε σήμερα. Ήρθαν οι καφέδες μας. Πάρα πολύ ωραία. Σε αυτό το σημείο να ευχαριστήσουμε τον μεγάλο μας χορηγό την Ναβαρίνο και το Coffee Island για τους καφέδες. Επειδή μας είπατε πως έχετε διδάξει πολλά χρόνια σε δημόσια σχολεία, ποιον πιστεύετε είναι τα τροτά σημεία της δημόσιας εκπαίδευσης? Ναι, να ξεκαθαρίσω ότι εγώ δίδασκα κυρίως σε ιδιωτικά σχολεία, αλλά τα οποία ακολουθούν αυστηρά το πρόγραμμα της δημόσιας εκπαίδευσης του Υπουργείου.
και επομένως τα τροτά είναι περίπου τα ίδια. Ειδικά στα μαθηματικά, νομίζω ότι το μεγαλύτερο τροτό είναι το ότι διδάσκουμε τα μαθηματικά ως εκπορευθόντα εξ ουρανών και όχι μέσω της ιστορίας τους. Όταν μπαίνεις σε μια ομάδα παιδιών και τους λες χ τετράγωνο και 5χ και 6 ίσον 0, το λύνουμε ως εξής. Πες να μπουν ουρανό. Ναι, εντάξει, και αυτός που το ξέρει και εγώ πρέπει να το μάθω απ' έξω. Η διαδικασία πρώτον του ποιες ανάγκες οδήγησαν σε αυτό το συγκεκριμένο μαθηματικό εργαλείο και κυρίως ποιες ανάγκες ικανοποιεί στη δική μας ζωή, είναι αυτό που θα κάνει τον μαθητή, ο οποίος δεν οφείλει, όπως δυστυχώς πιστεύουμε καμιά φορά εμείς οι μαθηματικοί, και αυτό είναι μεγάλο κακό, δεν οφείλει να ξέρει ούτε τη χρησιμότητα ούτε τη λειτουργικότητα του κάθε εργαλείου που του παρουσιάζουμε. Αλλά για να αποσύρω τη μομφή από τους συναδέλφους μου, να πω ότι αυτό το ατόπιμα το έχουν κάνει και οι καλύτεροι εξημών. Και αν υποθέσουμε ότι ο καλύτερος εξημών ήταν ο Ευκλήδης, υπάρχει μια ιστορία που λένε για τον Ευκλήδη. Λένε ότι πήγε ένας μαθητής κοντά στον Ευκλήδη να του μάθει γεωμετρία. Και ο Ευκλήδης του απέδειξε το πρώτο θεώρημα της γεωμετρίας. Και τότε ο μαθητής έκανε την πολύ αθώα ερώτηση, και τώρα με αυτό που μου απέδειξες τι θα κερδίσω? Και αντί ο Ευκλήδης να του εξηγήσει τι θα κερδίσει, γιατί πράγματι μπορείς να εξηγήσεις τι όφελος έχουμε από το κάθε τι, πήρε ένα αλαζονικό ύφος. Μας λέει η ιστορία, μας το μεταφέρουν αρχαίοι συγγραφείς αυτό, και φώναξε το δούλο του και του λέει δώσ' του μια πεντάρα, δώσ' αυτό τριόβολον, είναι η φράση, αφού πρέπει να κερδίζει από ό,τι μαθαίνει. Δηλαδή αυτή η αλαζονία την οποία συχνά έχουμε εμείς οι μαθηματικοί είναι κακή, είναι ολέθρια για την εκπαίδευση, αλλά έρχεται, ξαναλέω, από τους καλύτερους εξημών. Δεύτερο πράγμα είναι ότι πολλές φορές τα παιδιά κουβαλάνε τον φόβο των μαθηματικών από το σπίτι τους. Γιατί στα πιο πολλά σπίτια υπάρχει κάποιος μπαμπάς, κάποια μαμά, κάποιος θείος που ταλαιπωρήθηκε και αυτό στο σχολείο με τα μαθηματικά και που μεταφέρει αυτό τον φόβο στα παιδιά. Νομίζω ότι ο φόβος είναι ο σημαντικότερος ανασταλτικός παράγοντας. Και υπάρχει και μια τρίτη αιτία. Η δική μου θεωρία, και είναι πολύ πιθανόν να πέσουν επάνω μου πάρα πολλοί άνθρωποι για να με κατακρίνουν, η δική μου θεωρία είναι ότι όλοι οι άνθρωποι έχουν μέσα τους μαθηματικά. Απλώς έχουν διαφορετικές πύλες εισόδου. Επομένως, αυτό που πρέπει να προσπαθήσει να βρει το σχολείο είναι την πύλη εισόδου στα μαθηματικά για το κάθε παιδί. Δεν είναι εύκολο, αλλά είναι κάτι που αν γίνει θα αλλάξει σε μεγάλο βαθμό την στάση που έχει όχι η μαθητική κοινότητα μόνο, η πολιτεία ολόκληρη, η κοινωνία ολόκληρη απέναντι στα μαθηματικά, που τα θεωρεί, κακά είναι τα ψέματα, τον μεγάλο μπαμπούλα. Και ένα τελευταίο στοιχείο. Τα μαθηματικά για μένα είναι μία από τις πιο εκλεπτισμένες και εξελιγμένες εκφράσεις του πολιτισμού. Η πολιτεία όμως, όχι μόνο η κυπριακή, όχι μόνο η ελλαδική, όλες οι πολιτείες χρησιμοποιούν τα μαθηματικά με τελείως άλλο σκοπό, ως μέσο κοινωνικής επιλογής. Από τη στιγμή που το μέλλον ενός παιδιού εξαρτάται από το αν θα γράψει καλά, κυρίως στα μαθηματικά, ξαναλέω, όχι μόνο στο δικό μας χώρο, τον εθνικό, παντού, αμέσως γίνονται ο χειρότερος εχθρός. Θα έπρεπε ίσως να βρεθεί ένας άλλος τρόπος όδευσης των μαθητών προς τα πανεπιστήμια και να αφαιθούν τα μαθηματικά στον πολιτιστικό τους ρόλο. Αναφέρατε τη σχέση που έχουν οι περισσότεροι μαθητές πλέον με τα μαθηματικά. Θα μπορούσα να χαρακτηρίσω ως σχέση μίσους. Πώς θα μπορούσε να εξηγιανθεί αυτή η σχέση, πιστεύετε, στα επόμενα χρόνια?
με πάρα πολλούς τρόπους, μερικούς από τους οποίους ανέφερα πριν. Πρώτα-πρώτα με την διαφορετική εκπαίδευση των ίδιων των εκπαιδευτικών. Σήμερα λέμε ένας καλός μαθηματικός είναι ένας μαθηματικός που ξέρει να λύνει δύσκολα προβλήματα. Βεβαίως και ένας καλός μαθηματικός ξέρει να λύνει δύσκολα προβλήματα. Αλλά ένας καλός δάσκαλος των μαθηματικών πρέπει να ξέρει και πολλά άλλα πράγματα. Με αυτή την έννοια πρέπει να βρεθούν τρόποι να εκπαιδεύονται καλύτερα οι εκπαιδευτικοί που διδάσκουν μαθηματικά. Ο δεύτερος λόγος, και ίσως είναι και πρώτος, είναι αυτό που είπα πριν. Να μην είναι τα μαθηματικά η αιχμή του δώρατος της επιτυχίας. Να είναι ένας πολιτιστικός στόχος και να βρεθούν άλλοι δρόμοι για να οδεύονται τα παιδιά και να επιλέγονται οι άριστοι που θα πάνε στις υψηλές πανεπιστημιακές σχολές, στις κατώτερες και ούτω καθεξής. Και ο τρίτος είναι η ενημέρωση. Δηλαδή να μπορέσουμε να αντικαταστήσουμε τα λιγοστά προβλήματα που υπάρχουν στο αναλυτικό πρόγραμμα και τα οποία είναι όλα τεχνητά. Εάν 235 κότες γεννούν 789 αυγά σε 4 μέρες, πόσες κότες γεννούν 302 αυγά σε 8 ημέρες? Αυτό, όσο και αν μοιάζει πραγματικό πρόβλημα, είναι μία τσόφτα, αν μου επιτρέπετε την έκφραση. Να μπορέσουμε λοιπόν μέσα στα προγράμματα να βάλουμε πραγματικές εφαρμογές των μαθηματικών. Εφαρμογές που θα κάνουν τα παιδιά να καταλάβουν, και υπάρχουν αυτές οι δυνατότητες, ότι εάν παιδεύομαι για να απλοποιήσω αυτή την τετραγωνική ρίζα, το όφελός μου θα είναι αυτό. Εγώ πιστεύω στο όφελος, αντίθετα με τον Ευκλήδη. Υποκλίνομαι μπροστά του σε όλα τα άλλα, αλλά σε αυτό δεν. Αυτά τα πράγματα. Και σιγά σιγά την αλλαγή της διάθεσης. Αυτή τη στιγμή, από τη στιγμή που ξυπνάτε μέχρι τη στιγμή που θα πάτε να κοιμηθείτε το βράδυ, έρχεστε σε επαφή με τα μαθηματικά τουλάχιστον 40 φορές. Το ξυπνητήρι σας το πρωί. Ο κωδικός με τον οποίο θα μπείτε στο κινητό σας, αυτό. Οι πληροφορίες που έχετε για το τι καιρό θα κάνει σήμερα. Όλα αυτά τα πράγματα που ρυθμίζουν την ημέρα σας, δεν το ξέρετε, αλλά είναι μαθηματικά. Ας δείξουμε αυτά τα μαθηματικά. Γεννηθήκατε και δουλέψατε στην Ελλάδα. Ναι. Για όλη σας τη ζωή. Αλλά είσαστε Κύπριος λόγω της καταγωγής των γονιών σας. Ναι. Μιλήστε μας λίγο για τους γονείς σας. Ναι. Οι γονείς μου, γεννημένοι και οι δύο το 1920, σπούδασαν στην Κύπρο, φοιτήσαν στην Κύπρο, ο πατέρας μου στο Παγκύπριο Γυμνάσιο και η μητέρα μου στο σχολείο της Φανερωμένης. Όταν ήταν τελειόφοιτοι, το Παγκύπριο Γυμνάσιο ανέβασε μια θεατρική παράσταση, τον Αγαμέμνονα. Και για τους γυναικείους ρόλους πήρε μαθήτριες από τη Φανερωμένη. Ο πατέρας μου έπαιζε τον Αίγιστο, η μητέρα μου την Ηλέκτρα, και εκεί συνήφθη το ειδήλιο. Μετά τον πόλεμο πήγαν στην Ελλάδα για να σπουδάσουν. Ο πατέρας μου ιατρική, την οποία δεν άσκησε ποτέ, γιατί αφού ολοκλήρωσε τις σπουδές του ακολούθησε το επάγγελμα του δημοσιογράφου. Σε όλα τα λαϊκά περιοδικά της δεκαετίας του 60 και του 70 ο πατέρας μου ήταν από τους επικεφαλής της δημιουργίας τους. Η δε μητέρα μου σπούδασε μαθηματικά. Και έτσι γεννήθηκα κι εγώ στην Ελλάδα με μια πολύ πολύ μεγάλη αγάπη για την Κύπρο, στην οποία ερχόμουν Χριστούγεννα, Πάσχα, καλοκαίρι. Αυτό σημαίνει ότι έχω συνδέσει την Κύπρο μόνο με ευχάριστα πράγματα, διότι κακά είναι τα ψέματα, διακοπές, θάλασσα. Με μία δυστυχώς εξαίρεση. Ήμουνα στην Κύπρο και κατά τη διάρκεια της εισβολής. Είναι η μόνη πικρή ανάμνηση που έχω από διαμονή μου στην Κύπρο. Επειδή ζήσατε, όπως είπατε, την εισβολή, τι σας έρχεται στο μυαλό όταν αναπολύετε εκείνον τον καιρό?
Τούρκοι είναι Τούρκοι. Το μέλλον τους εξαρτάται από την εξαφάνιση του ελληνισμού. Αυτό το ξέρουμε. Δεν μπορείς να τους κατηγορήσεις γι' αυτό. Αυτούς που πρέπει να κατηγορήσεις είναι αυτούς που άνοιξαν την πόρτα. Αυτούς που πρέπει να κατηγορήσεις είναι την Χούντα της Αθήνας και τους εν Κύπρο συνεργάτες τους, που άλλοι με αφέλεια, άλλοι με φιλοδοξία, άλλοι με δεν ξέρω τι άλλο σκοπό, έδωσαν τη δυνατότητα στον Αττήλα να έρθει στην Κύπρο. Ο κλέφτης είναι κλέφτης, αλλά αν του ανοίγεις την πόρτα να μπει μέσα, έχεις εσύ ευθύνη. Εσείς πόσο χρόνο ήσασταν όταν... Ήμουνα 18 χρονών, ήμουνα λίγο πριν να πάω στον στρατό. Υπήρξε κάποιο συγκεκριμένο γεγονός που επιλέξατε τα μαθηματικά για να είναι το επάγγελμά σας για τόσα χρόνια? Κοιτάξτε, έχω την εντύπωση ότι το γεγονός ότι και η μητέρα μου ήταν μαθηματικός και η καλύτερη της φίλη και συμφοιτήτρια και μετέπειτα νύφη της ήταν μαθηματικός. Μάλιστα αυτήν πιθανόν το σχολείο σας την ξέρει. Ήταν η Μαρία Λιβαθινού Ρώσου, επί πάρα πολλά χρόνια καθηγήτρια στην Παλαιριώτισσα. Προφανώς επηρέασαν και τη δική μου θέληση. Δηλαδή, ο φόβος για τον οποίο σας μίλησα πριν, που υπάρχει σε πολλά σπίτια για τα μαθηματικά, στο δικό μου σπίτι δεν υπήρχε. Στο δικό μου σπίτι τα μαθηματικά ήταν συνδεμένα με την αγάπη, με τη μαμά, με τους φίλους και τις φίλες της μαμάς που ήταν και αυτοί μαθηματικοί. Άρα υπήρχε μια θετική προδιάθεση. Από την άλλη μεριά, ο λιτός και αυστηρός μαθηματικός λόγος τέριαζε πάρα πολύ με τα χνότα μου, με τις διαθέσεις μου. Θα μου πεις, μας έχεις ταράξει την πολυλογία τόση ώρα, τι λιτό μαθηματικό λόγο μας λες. Ναι, αλλά αν προσέξατε, λέω μια φορά το κάθε πράγμα. Αυτό λοιπόν μου άρεσε πάρα πολύ. Και ίσως τώρα εκ των υστέρων το κρίνω, γιατί τότε πιθανόν δεν το κατάλαβα κιόλας. Όταν στην τρίτη γυμνασίου έμαθα για πρώτη φορά την ύπαρξη διαφορετικών αξιωματικών συστημάτων. Ότι υπάρχει μια γεωμετρία στην οποία από σημείο εκτός ευθείας άγεται μία και μόνο παράλληλη, είναι η ευκλήδια γεωμετρία. Ότι υπάρχει μια άλλη γεωμετρία εξίσου έγκυρη, στην οποία από σημείο εκτός ευθείας άγεται μια απειρία παραλλήλων, είναι η γεωμετρία Λομπατζεύσκι-Μπολιάη. Και ότι υπάρχει και μια τρίτη γεωμετρία στην οποία δεν υπάρχει έννοια της παραλλήλου, είναι η γεωμετρία του Ρίμαν. Αυτό πρέπει να επηρέασε τη συγγραφική μου πορεία. Διότι τι κάνει και ένας παραμυθάς, ένας συγγραφέας? Φτιάχνει και τα δικά του αξιώματα. Το ότι η κοκκινοσκουφίτσα μπορεί να επικοινωνήσει με το λύκο σε μια εύκολη γλώσσα και μάλιστα στα ελληνικά είναι αξίωμα. Αυτό δεν αμφισβητείται. Και αν θέλω να φτιάξω έναν άλλο κόσμο με άλλα αξιώματα, στη μυθοπλασία μου μπορώ να τον κάνω. Με αυτή την έννοια λοιπόν, μέσα στο μυαλό μου υποσυνείδητα, τώρα που είμαι γέρος, καταλαβαίνω ότι μπορεί αυτό να επηρέασε. Στο δικό μου το μυαλό η μυθοπλασία και η μαθηματική δημιουργία ακολουθούν την ίδια διαδικασία. Θέτουν τις προϋποθέσεις, αυτές δεν μπορεί να τις παραβιάσει κανένας, και από εκεί πέρα χτίζουν με βάση κανόνες παραγωγής. Ίσως να είναι και αυτό. Προηγουμένως αναφέρετε τη σχέση που έχετε με τη μητέρα σας και από ό,τι μπορούμε να καταλάβουμε είχατε μια καλή σχέση με τους γονείς σας. Εξαιρετική. Υπήρχε κάτι άλλο που να επηρέασε ή κάποια δυσκολία που να υπήρχε στην παιδική ή εφηβική σας ηλικία? Ομολογώ ότι υπήρξα πάρα πολύ τυχερός. Όχι. Είχα και πολύ καλούς δασκάλους στα μαθηματικά. Στο σχολείο εννοώ. Ήσασταν στην Ελλάδα, ναι. Ήμουνα στην Ελλάδα. Δεν νομίζω ότι είχα κάποια ιδιαίτερη δυσκολία που να επηρέασε την ηλικία μου. Θα έλεγα μάλιστα, αν δεν έγινα παλιόπαιδο, μπορεί και να είμαι, τυχαίο είναι, γιατί είχα ένα πάρα πολύ προστατευτικό κέλυφος γύρω μου. Ήμουνα, κακά είναι τα ψέματα, παραχαϊδεμένος.
είχα την απόλυτη εμπιστοσύνη και των δύο γονιών μου, παρόλο που οι αντιλήψεις τους, οι φιλοσοφικές αν θέλετε ή οι πολιτιστικές απέκλειναν, αλλά είχαν και οι δύο και την είχα αυτή την τυφλή εμπιστοσύνη σε μένα. Δηλαδή ώρες έλεγα, μα καλά είναι δυνατόν να με πιστεύω αφού τώρα κάνω βλακίες. Αλλά αυτό πρέπει να με βοήθησε. Με βοήθησε και στη ζωή μου όταν αργότερα στην επαγγελματική μου ζωή, γιατί στην επαγγελματική μου ζωή είχα αρκετές δυσκολίες. Δέχτηκα χτυπήματα κάτω από τη ζώνη, δέχτηκα συκοφαντίες. Δεν ξέρω γιατί τις λέμε συκοφαντίες και όχι αχλαδοφαντίες. Ή μάλλον ξέρω, αλλά δεν είναι της παρούσης στιγμής. Εκεί πέρα πάντα αυτός ο ναρκισσισμός που μου είχε προσδώσει η απόλυτη εμπιστοσύνη που έζησα στα παιδικά μου χρόνια με βοήθησε να πορευτώ χωρίς να καταλαβαίνω ακριβώς τα χτυπήματα που δεχόμουν. Έχετε μιλήσει για τα χτυπήματα που δέχοσασταν στον χώρο ακόμα και των μαθηματικών. Τι έχετε να πείτε γενικά για τον ανταγωνισμό, όχι τον υγιή ανταγωνισμό που υπάρχει στις επιστήμες, μας κρατά πίσω? Κοιτάξτε, είτε Κύπροι είμαστε είτε Ελλαδίτες, είμαστε Έλληνες. Και τον βρώμικο ανταγωνισμό τον έχουμε μέσα μας. Ψάξτε μονάχα την Ηλιάδα. Ψάξτε την Οδύσσεια. Ψάξτε όλοι μας τη μυθολογία. Δεν υπάρχει και τίποτα καθαρό. Όλο τραβήγματα κάτω από το χαλί υπάρχουν. Αυτά είναι μέσα στη ζωή μας. Είναι δυσάρεστο, είναι οδυνηρό. Όλες οι αρές, όλες οι κατάρες του ελληνισμού, από την μικρασιατική καταστροφή, από την καταστροφή της Κύπρου, όλες οφείλονται κυρίως σε αυτόν τον βρώμικο ανταγωνισμό. Αλλά τι να κάνουμε, ο κάθε λαός είναι φτιαγμένος όπως μπορεί να είναι. Παλεύουμε, όσοι το καταλαβαίνουμε το λέμε, δεν μπορείς να κάνεις και τίποτα άλλο. Αυτοί είμαστε. Γιατί πιστεύετε ότι πλέον τα μαθηματικά αποτελούν μια βάση για τα παραπάνω πράγματα που θα επιλέξει κάποιος μαθητής ή κάποιος φοιτητής να ασχοληθεί? Από ό,τι καταλάβαμε κι εγώ ως μαθήτρια τρίτης λυκείου είναι πάρα πολύ βασικό σαν μάθημα και σαν κλάδος για το μέλλον μας. Ή έτσι μας έδωσαν να καταλάβουμε. Ναι, δεν είναι τόσο ότι το πιστεύω, είναι ότι το βλέπω. Αλλά δεν το βλέπω μόνο στην τεχνολογία, η οποία βασίζεται όλο και περισσότερο στα μαθηματικά. Παρεμπιπτόντως, το λέω για όσους από εσάς ξέρετε διανύσματα, έτσι, ότι ο διανυσματικός λογισμός, τον οποίο μάλλον εσείς θεωρείτε ότι σχετίζεται κυρίως με τη μηχανική, με την ανάλυση δυνάμεων, σας διαβεβαιώνω ότι ο διανυσματικός λογισμός πολλών διαστάσεων σε αυτόν βασίζεται η δημιουργία της γλώσσας στην τεχνητή νοημοσύνη. Δηλαδή αυτή η αυτόματη μετάφραση που γίνεται πάρα πολύ συχνά σε λογισμικά και ελεύθερα στο διαδίκτυο βασίζεται σε διανύσματα με τρόπο που ίσως δεν μπορώ να εξηγήσω αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, γιατί το λέω αυτό το παράδειγμα? Για να σας δείξω ότι ακόμα και στο πιο θεωρητικά μη μαθηματικό στοιχείο που είναι η γλώσσα υπάρχουν σήμερα από πίσω σκληρά μαθηματικά, όπως ξαναλέω γεωμετρία των πολλών διαστάσεων. Να πάμε λίγο τώρα στον Τεύκρο Μιχαηλίδη σαν συγγραφέα. Στην έρευνα που κάναμε για σας έχουμε δει πως η γραφή σας είναι συνδυαστική. Δηλαδή παντρεύεται μαθηματικά μαζί με ιστορία και λογοτεχνία. Πόσο δύσκολο είναι να γίνει αυτό το πάντρεμα και πώς βλέπετε το αποτέλεσμα? Ναι. Το αποτέλεσμα θα μου επιτρέψετε να μην το κρίνω εγώ. Όσο για το πόσο δύσκολο εξαρτάται από τον άνθρωπο. Για μένα είναι πολύ εύκολο και δεν το λέω απλώς για να υπερηφανευτώ, αλλά για να πω ότι εγώ δεν μπορώ να το κάνω αλλιώς. Θα εξηγηθώ. Όταν διαβάζω ένα βιβλίο ή όταν συζητώ με κάποιους ανθρώπους, όταν βιώνω μια κατάσταση, σχηματίζω στο μυαλό μου κάποιες στατικές εικόνες.
αυτές οι στατικές εικόνες για να γίνουν ιστορία, για να γίνουν αφήγηση, χρειάζονται μία κοινούσα δύναμη. Για μένα αυτή η κοινούσα δύναμη είναι τα μαθηματικά. Στο πρώτο μου παράδειγμα βιβλίο, τα Πυθαγόρια εγκλήματα, που πρόσφατα επανεκδόθηκαν μετά από 20 χρόνια, στο πρώτο μου βιβλίο λοιπόν είχα πάρα πολλές εικόνες στατικές που ήθελα να βάλω μες στο βιβλίο. Αυτό που ένωσε αυτές τις εικόνες ήταν ένα αρκετά δύσκολο, αν το πάρουμε τεχνικά, πρόβλημα των μαθηματικών, το πρόβλημα της πληρότητας, όπως λέγεται. Αλλά αυτό το πρόβλημα και η επιδίωξη της λύσης του και οι συνέπειες από την λύση ή την μη λύση του ήταν αυτό που ένωσε ανθρώπινες ιστορίες, όπως τη δυσκολία που αντιμετώπισε ο Πικάσο για να φτιάξει τις Δεσποινίδες της Αβινιών, όπως οι συζυγικές δυσκολίες του ήρωά μου, του ενός από τους ήρωές μου με τη σύζυγό του, όπως που είναι φανταστική ενώ η προηγούμενη είναι πραγματική. Επανέρχομαι σε μια άλλη πραγματική, όπως οι δυσκολίες που αντιμετώπισε ο Εβαρίστ Γκαλουά για να επιβάλλει τις ανακαλύψεις του που ήταν πολύ σημαντικές αλλά δυσνόητες. Όλα αυτά τα πράγματα λοιπόν, ιστορίες πραγματικές ή μη πραγματικές και φανταστικές, ανακατεύτηκαν με κινητήρια δύναμη ένα μαθηματικό θεώρημα. Επομένως δεν είναι ότι μου είναι εύκολο, εγώ δεν ξέρω να το κάνω αλλιώς. Και αν κοιτάξετε όλα μου τα βιβλία, θα δείτε ότι ακριβώς πίσω από αυτά που θέλω να πω υπάρχει πάντα ένα μαθηματικό θέμα. Στον Αχμές, ο γιος του φεγγαριού, που είναι μια ιστορία που εκτιλήσεται στην Αίγυπτο του 1650 π.Χ., ένας πάπυρος με μαθηματικά προβλήματα είναι αυτό που κινεί την ιστορία μέσω της επίας. Επισκεπτόμαστε τα ταφικά έθιμα των Αιγυπτίων, τη μέτρηση των πυραμίδων, τα φαγιά τους και τα ποτά τους και όλα αυτά τα πράγματα. Το ίδιο έχει συμβεί σε όλα μου τα μυθιστορήματα. Έχω ένα μυθιστόρημα που εκτιλήσεται στην Κύπρο, αυτή τη στιγμή είναι εξαντλημένο, αλλά ελπίζω γρήγορα να επανεκδοθεί. Λέγεται «Σφαιρικά κάτωπτρα επίπεδη φόνη». Υπάρχει ένα πρόβλημα που είναι ένα δύσκολο πρόβλημα κατόπτρων. Στα επίπεδα κάτωπτρα είναι πάρα πολύ εύκολο. Σκεφτείτε τον μπιλιάρδο. Στον μπιλιάρδο έχουμε μία μπάλα την οποία πρέπει να σημαδέψουμε, να χτυπήσει το τείχομα και να ανακλαστεί να πέσει μες στην τρύπα. Είναι το ίδιο πράγμα με το έχω κάπου σε ένα σημείο ένα αντικείμενο που θέλω να φωτίσω και η αντανάκλασή του να πέσει μέσα σε ένα καθρέφτη. Με ποια γωνία πρέπει. Στο επίπεδο είναι πολύ εύκολο. Στη σφαίρα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Αυτό το πρόβλημα το έλυσε ένας Άραβας μαθηματικός, ο Ιμπν Αλ-Χαϊτάμ. Αυτό το χειρόγραφο του Ιμπν Αλ-Χαϊτάμ είναι αυτό που κινεί την ιστορία, πώς ήρθε φανταστικά αυτό το χειρόγραφο στην Κύπρο, πώς θαύτηκε στον τοίχο μιας μονής, πώς αργότερα ανακαλύφθηκε και ούτω καθεξής. Όλο αυτό είναι αυτό που κινεί την ιστορία μου, που κατά τα άλλα είναι μια ερωτική αστυνομική ιστορία. Ένα ερωτικό πρόβλημα και ένας φόνος που συνδέεται με αυτό. Εκτός από το περιεχόμενο το βιβλίο σας που πραγματικά ακούγεται πάρα πολύ ενδιαφέρον, κάτι άλλο που εντυπωσιάζει είναι τα εξώφυλλα. Θέλετε να μας πείτε πώς γίνεται η επιλογή, αν εμπλέκεστε σε αυτό, αν ακολουθείτε κάποια συγκεκριμένη διαδικασία κάθε φορά? Ναι, εδώ πρέπει να πω ότι υπήρξα εξόχως τυχερός, διότι και στις εκδόσεις πόλης από όπου ξεκίνησα να εκδίδω τα βιβλία μου υπήρχε μια εξαιρετική γραφίστρια, η Μαρία Τσουμαχίδου, λέμε και τα ονόματα, η οποία έφτιαξε πραγματικά εκπληκτικά εξώφυλλα. Υπάρχει πάντα ένας διάλογος με μένα. Τις πιο πολλές φορές έλεγα είναι υπέροχο, δεν έχω να πω τίποτα.
Κάποιες φορές είπα ίσως να αλλάξουμε αυτό, ίσως να αλλάξουμε εκείνο. Μία φορά έτυχε να πω δεν μου αρέσει και αμέσως μου στείλαν κάποιο άλλο. Αλλά και τώρα που συνεργάζομαι με τις εκδόσεις Ψυχογιός, η γραφίστρια που μου προτείνει τα εξώφυλλα μου έχει προτείνει 4 καταπληκτικά εξώφυλλα. 4, το ένα ωραιότερο από το άλλο, στα οποία ίσως σε ένα είπα κάποιο χρώμα να αλλάξει. Όλα τα άλλα είναι δική της δουλειά και είναι εξαιρετική δουλειά. Μάλιστα λέω, είναι το αστείο που λέω συχνά, ότι αυτές οι κυρίες, οι γραφίστριες, μου δημιουργούν έναν εφιάλτη. Φαντάζομαι ένα ζευγάρι που είναι στη βιτρίνα ενός βιβλιοπωλείου και βλέπουν ένα βιβλίο μου και πολύ ωραίο εξώφυλλο και λέει ο άλλος, μέσα είναι μάπα, μην το διαβάσεις. Παραλειτουργεί σαν παγίδα, ας πούμε. Κάπως έτσι, εντάξει, αστείευομαι. Αλλά... Ναι. Αν δεν γινόσασταν μαθηματικός και συγγραφέας, ποιο πιστεύετε θα ήταν το επάγγελμα που θα σας κέρδιζε? Έλαντε. Δεν μπόρεσα ποτέ από τα 15 μου που σταμάτησα να θέλω να γίνω αστροναύτης, πυροσβέστης και όλα αυτά τα νεανικά. Δεν φαντάστηκα ποτέ τον εαυτό μου ως οτιδήποτε άλλο εκτός από μαθηματικό. Δεν είχατε ποτέ κάποιον άλλο χόμπι, κάποια άλλα σχολεία που να σας εκκίνησε περισσότερο το ενδιαφέρον? Ίσως ηθοποιός θα ήθελα να γίνω. Και αυτό που με ανέκοψε είναι ότι πιστεύω ότι ο ηθοποιός πρέπει να μπορεί να τραγουδάει και εγώ είμαι απελπιστικά παράφωνος. Οπότε τα μαθηματικά με κέρδισαν γιατί δεν ήταν ανάγκη να τραγουδώ. Η μουσική είναι μέσα τους. Αφού γράψατε κάποια βιβλία, δεν σκεφτήκατε να γράψετε, να το συνδυάσετε με την ηθοποιία μάλλον ή να γράψετε κάποιον έργο? Υπάρχει ένα κινηματογραφικό έργο που είναι βασισμένο σε ένα βιβλίο μου. Κάποιο έργο θεατρικό? Θεατρικό αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει. Ποτέ δεν σβήνει η ελπίδα. Αλλά εάν οι ακροατές σας μπουν στο YouTube, μπορούν να βρουν την κινηματογραφική ταινία «Έτερος εγώ». Είναι μια ταινία εντελώς ελεύθερη, η ταινία. Η σειρά μετά είναι με τις διαδικασίες των πλατφορμών κλπ. Αλλά η ταινία είναι ελεύθερη στο YouTube, είναι βασισμένη σε ένα δικό μου διήγημα. Ένα διήγημα που συνδέεται με τους φίλιους αριθμούς του Πυθαγόρα. Είναι αστυνομικό διήγημα όμως και στο οποίο έχω και ένα μικρό ρόλο εγώ. Μπορούν να το δουν οι ακροατές σας, οι τηλεθεατές σας. Όταν σας είπαν ότι θέλουν να βασίσουν μια ταινία πάνω στο μυθιστόρημα σας, ποια ήταν η αντίδραση σας, πώς το είδατε? Ομολογώ ότι χάρηκα πάρα πολύ, παρόλο που βασίστηκε στο διήγημά μου, αλλά ο Σωτήρης ο Τσαφούλιας, ο σκηνοθέτης, έκανε το δικό του σενάριο. Δηλαδή από μένα πήρε με συμφωνία μας την ιδέα των φίλιων αριθμών και της φίλης που εκδικείται το θάνατο της φίλης της, τις ημέρες που αντιστοιχούν στους φίλιους αριθμούς. Το έκανε με δικό του τρόπο. Χάρηκα πάρα πολύ, αλλά ως συνήθως τρώγοντας έρχεται η όρεξη. Ονειρεύομαι τώρα να βρεθεί κάποιος σκηνοθέτης, θεατρικός ή κινηματογραφικός, που να φτιάξει ένα σενάριο που να μην βασίζεται απλώς στο βιβλίο μου, να είναι θεατρική απόδοση κάποιου βιβλίου μου. Cross my finger. Εσείς από ό,τι φαίνεται αγαπάτε αυτό που σπουδάσατε, αυτό που κάνετε τώρα. Φαίνεται σαν να κάνατε δουλειά το χόμπι σας βασικά ή σαν να μην νιώθετε ότι εργάζεστε. Πώς το καταφέρατε αυτό, πώς πιστεύετε ότι κάποιος θα μπορούσε να το καταφέρει? Ναι, πιστεύω ότι μπορεί κάποιος να το καταφέρει. Εγώ δεν χρειάστηκε να προσπαθήσω, ομολογώ. Δηλαδή πρέπει να λέω συνέχεια ότι υπήρξα πολύ τυχερός. Εάν για κάποιο μαγικό τρόπο ήμουνα πάρα πολύ πλούσιος και δεν χρειαζόταν να εργάζομαι καθόλου, θα έπρεπε κάτι να κάνω για να περνάει η ώρα μου. Θα έκανα αυτό που κάνω και τώρα. Είναι πολύ σημαντικό και το εύχομαι σε κάθε νέο άνθρωπο να τον πληρώνουν για να κάνει αυτό που αν μπορούσε θα το έκανε και τζάμπα.
Εκεί πέρα τώρα, μια και πρέπει να δώσω και κάποια συμβουλή, εδώ πρέπει να σκεφτούν οι νέοι άνθρωποι που ετοιμάζουν τώρα το μέλλον τους. Να σταθμίσουν τα πράγματα και να μην κάνουν κάτι που δεν είναι αυτό που θέλουν. Μόνο και μόνο επειδή είναι πολύ καλοί και μπορούν να το πετύχουν, ας πούμε επειδή είναι πολύ καλοί μαθητές και μπορούν να εισαχθούν στην ιατρική, χωρίς να έχουν όμως μέσα τους κάποια αγωνία για την ιατρική και κυρίως χωρίς να έχουν σκεφτεί τις δυσκολίες που έχει αυτό το επάγγελμα. Ή επειδή είναι πολύ καλοί στα μαθηματικά να επιδιώξουν να μπουν σε μια σχολή πληροφορικής ή υψηλής τεχνολογίας χωρίς να είναι αυτό που τους αρέσει. Είτε επειδή μπορούν, είτε επειδή η οικογένεια τους πιέζει να το κάνουν αυτό, είτε επειδή ο περίγυρος. Πρέπει κάποια στιγμή ένας νέος άνθρωπος να πατήσει το πόδι του. Αλλά να μην ξεχνά ότι μέσα σε αυτούς που θα τον επηρεάσουν ανεξάρτητα από αυτόν είναι καμιά φορά και ο περίγυρός του. Δηλαδή να μην μπουν δεν ακούω τους γονείς μου, δεν ακούω τους δασκάλους μου και ακούω μόνο τους φίλους μου. Δεν ακούω τους γονείς μου, δεν ακούω τους δασκάλους μου, δεν ακούω τους φίλους μου, ακούω τον εαυτό μου και με όλους τους άλλους συζητώ. Σιγά σιγά φτάνουμε στο τέλος του podcast και θα θέλαμε να σας ρωτήσουμε, ψάχνοντας το βιογραφικό σας, έχουμε δει ότι έχετε λάβει τιμητικές διακρίσεις από τη γαλλική κυβέρνηση και από την κυπριακή. Ναι. Πώς σας κάνουν να νιώθετε αυτές οι διακρίσεις και αναγνωρίσεις από τα κράτη? Δεν μπορεί κανείς παρά να αισθάνεται ευγνώμων. Κάποια στιγμή χτύπησε το τηλέφωνο μου στην Αθήνα και μια κυρία μου είπε «Καλημέρα σας, τηλεφωνώ από το Υπουργείο Πολιτισμού της Κύπρου και έχετε πάρει το πρώτο βραβείο κρατικού μυθιστορήματος». Δεν μπορώ να πω ότι δεν ενθουσιάστηκα, ότι δεν χάρηκα. Ή όταν με γράμμα αυτή τη φορά μου ήρθε η επιστολή από την Γαλλική Πρεσβεία ότι είναι και πάρα πολύ αστείο ότι είμαι υπότης του τάγματος των ακαδημαϊκών φοινίκων. Έτσι οι δυτικοευρωπαϊκές χώρες έτσι βραβεύουν με τους τίτλους, υπότες και τέτοια. Δεν μπορώ να πω ότι δεν αισθάνθηκα πολύ πολύ μεγάλη χαρά. Αλλά δεν μπορώ να πω από την άλλη μεριά ότι αυτά τα πράγματα επηρέασαν τη ζωή μου. Είναι πολύ μεγάλη χαρά για μένα. Είναι πολύ μεγάλο όπλο για να μείνουμε στα χτυπήματα. Δεν σας κρύβω ότι τον τίτλο «Δόκτορ», τον οποίο δικαιούμαι, αλλά δεν τον χρησιμοποιώ ποτέ, παρά μονάχα όταν έχω απέναντί μου κάποιον που μου τη σπάει. Και θέλω να του πουλήσω μούρι. Το ίδιο και το σηματάκι που μου έδωσε η γαλλική κυβέρνηση, το ίδιο και το δίπλωμα που μου έδωσε η κυπριακή κυβέρνηση. Τα χρησιμοποιώ κυρίως έτσι, άμα αισθάνομαι έτσι μια κακόβουλη επίθεση. Μην ξεχνιόμαστε κιόλας. Ας σας λέγαμε εμείς τώρα ότι θα μείνετε μόνος σας εδώ το βράδυ και θα διπνήσετε με 3 ιστορικές προσωπικότητες. Ποιες επιλεγάτε να φέρετε? Η ερώτησή σου είναι διπλή. Για να περάσω καλά ή όχι. Αν είναι για να περάσω καλά, δηλαδή για να έχω ένα βράδυ με ωραίες συζητήσεις, σίγουρα θα ήθελα τον Εβαρίστ Γκαλουά, τον μαθηματικό τον Γάλλο, την Jane Austen, την συγγραφέα του 19ου αιώνα, των αρχών του 19ου αιώνα, και πιθανότατα θα ήθελα, παρόλο που ήταν λίγο παράξενος χαρακτήρας, και τον Αρχιμίδη. Με την προϋπόθεση ότι δεν θα αρχίσει να κυκλοφορεί γυμνός στις διαδρόμους του σχολείου. Από την άλλη μεριά, εάν μου έλεγες θα περάσει μια άσχημη αλλά πολύ ενδιαφέρουσα βραδιά, και εκεί έχω τις επιλογές μου. Θα ήταν όμως τελείως διαφορετικές. Τελείως διαφορετικές.
Θα ήθελα ίσως τον Ναπολέοντα, τον Χίτλερ και τον Παπαδόπουλο. Να μαλώναν μεταξύ τους. Δεν νομίζω ότι θα μαλώναν μεταξύ τους, λοιπόν, φίλε μου. Νομίζω ότι όταν ο κόσμος είναι απέναντί τους, αυτοί γίνονται αδέρφια. Ο Χίτλερ με τον Παπαδόπουλο είναι να τα έβρω, δηλαδή. Αυτό. Σίγουρα θα ήταν ενδιαφέρουσα πάντως η συνάντηση. Ναι, θα ήταν ενδιαφέρουσα, αλλά δεν ξέρω πώς θα Πού θα έβγαινε. κατάληγε. Ναι. Σε αυτό το σημείο να σας ευχαριστήσουμε και να σας ευχηθούμε να συνεχίσετε να είσαστε τόσο δημιουργικός. Και εγώ να σας ευχαριστήσω. Ήταν μια πολύ ευχάριστη συζήτηση. Μου κάνατε και δύσκολες ερωτήσεις. Ελπίζω να τα κατάφερα και από καρδιάς να ευχηθώ και σε εσάς και σε όλους τους συμμαθητές σας και σε όλα τα παιδιά αυτής της πολύ δύσκολης περίοδου μια ζωή καλύτερη από τη δική μας. Σε ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ.